Μάλιστα. Είναι εξαγώγημο προϊόν αυτό? Δεν είναι απλώς εξαγώγημο προϊόν. Κοίταξε, όταν ήμουνα 18, 19, 20, δηλαδή πριν από μερικά χρόνια και δούλευα και σε μουσικά ραδιόφωνα, άκουγα τα πάντα και άκουγα την παραγωγή του, το αν είναι καλές οι ενορχιστρώσεις του, το αν είναι καλή η σύνθεση και μου άρεσε αυτή η τακτική. Από τότε που μπλέξαμε εσάς, τα ρεμάλια, το νου σας ρεμάλια. Εγώ συνεχίζω, που 18-19 συνεχίζω να παρακολουθώ. Καλά, αλλά εγώ το κόψα. Και σε κάποια φάση λοιπόν ήταν και η Σαρή στο στούντιο και μου λένε να σε βάλω να ακούσεις κάτι. Μου βάζει, τον άκουσα κάτι και μου λέει τι σου θυμίζει. Και λέω τότε στον αέρα, λέω εντάξει, είναι η Ιεροσυλία, λέω, αλλά εμένα μου κάνει εξαιρετική σύνθεση και μου θυμίζει κάτι σε Kate Bush. Εμένα μου θυμίζει κάτι άλλο τελικά, τώρα το κατάλαβα. Μου θυμίζει πάρα πολύ η ενορχήστρωση και όλο το στυλ Cocteau Twins. Σωστό. Και να ρωτήσουμε την ίδια. Ακούει Cocteau Twins. Απαντάει εκείνη την ώρα. Ακούς. Απαντάει εκείνη την ώρα. Ποια Kate Bush, δεν υπάρχει. Κόντευα να πέσουν και τα μικρόφωνα και τα φώτα εκείνη την ώρα. Ναι, Kate Bush δεν μου αρέσει ούτε εμένα, να σου πω την αλήθεια. Ας πρόσεχες. Εγώ έχω μείνει στο ντουέτο με τον Peter Gabriel. Το Don't Give Up. Έσχος. Μαριέτα μπορεί να τον επαναφέρει στην τάξη, νομίζω. Γιατί να πω, βγάλετε μόνο τα συμπεράσματα. Και μου θυμίζει και άλλα. Και μου θυμίζει και άλλα πράγματα. Μου θυμίζει διάφορα indie Britpop της δεκαετίας του 90, αρχές ή τέλη της δεκαετίας του 80. Είναι προφανές ότι έχεις τέτοιες επιρροές, έτσι δεν είναι? Πω, καθόλου όμως. Πώς γίνεται? Έτσι, μπράβο. Παιδιά, αυτό είναι το μεγάλο ανέκδοτο που στις κριτικές μου γράφουν όλοι ότι είναι πασφανείς οι επιρροές από Kate Bush, από Cocteau Twins, όντως το έχω ξανακούσει, από Tori Amos και τέτοια. Όχι, δεν εννοούσα τέτοια. Έλεγα για indie μουσική, για περίεργες μουσικές αγγλικές. Για παράδειγμα, μου θυμίζει λίγο Sarah Records αυτό το στυλ, ας πούμε. Λοιπόν, αυτή η συζήτηση μπορεί μόνο να με καταστρέψει, γιατί είμαι αρκετά απαράδεκτη. Για ποιο λόγο νομίζω ότι την κάνουμε εμείς αυτή τη στιγμή? Οπότε δεν ξέρω. Προφανώς κάποια σημαντική θα είναι αυτή η δημιουργός που είπες. Ντρέπομαι. Όχι, δεν είναι δημιουργός. Είναι μια εταιρεία στο Bristol. Ήταν μια εταιρεία στο Bristol. Η Sarah Records, ναι, που είναι εμβληματική για την Britpop. Αυτό που θα ήθελα λοιπόν να πω για να ολοκληρώσω είναι ότι αυτό που άκουσα και όλο το δίσκο τον άκουσα, όλη τη δουλειά, είναι εξαιρετικές συνθέσεις και καταπληκτική παραγωγή. Δηλαδή δεν έχω ακούσει. Θοδωρής Ευκυλής. Ο Θοδωρής φταίει δηλαδή. Δεν έχω ακούσει. Καιρό είχα να ακούσω τόσο καλή ελληνική παραγωγή. Ναι, αλλά δεν είσαι απαράδεκτος όντως. Είμαι. Δεν έχει πει ποια κυρία είναι στο τηλέφωνο. Η Μαριέτα Φαφούτη είναι στη τηλεφωνική μας γραμμή. Τώρα ποιος μοιάζεται, σιγά. Μεταξύ μας. Έτσι κι αλλιώς εμείς οι 4 είμαστε. Γι' αυτό ακριβώς γίνεται αυτή η ιστορία. Πώς προέκυψε το Homemade Joy, Μαριέτα? Homemade Joy προέκυψε ουσιαστικά από μία ανάγκη που είχα να πω ότι μέσα σε όλα αυτά τα άσχημα τέλος πάντων που συμβαίνουν γύρω μας, ότι δεν χρειάζεται να επηρεαζόμαστε και να είμαστε μέσα στην κατάθλιψη για αυτά που συμβαίνουν γύρω μας, αλλά ουσιαστικά να προσπαθήσουμε να τα αλλάξουμε, επιστρέφοντας εκεί που αισθανόμαστε τη μεγαλύτερη ασφάλεια και ζεστασιά, εκεί που είναι οι άνθρωποι που αγαπάμε, δεν μιλάω μόνο για την οικογένεια, αλλά για τα αγαπημένα μας πρόσωπα που είναι το σπίτι μας, και ουσιαστικά να φτιάχνουμε τις μικρές χαρές εκεί πέρα, να τις χαρίζουμε ένας τον άλλον και μετά φτιάχνοντας τον μικρό κοσμό μας να φτιάξουμε και τον έξω κόσμο. Να μοιράζουμε στους ανθρώπους που το έχουν ανάγκη έξω αυτές τις μικρές χαρές που φτιάχνουμε εμείς στο σπίτι μας και πάει λέγοντας. Νομίζω είναι το απόλυτα αισιόδοξο μήνυμα αυτής της περίοδου. Μαριέτα, πρέπει να σου πω και το εξής. Όλες οι πολύ μεγάλες κοινωνικο-οικονομικές κρίσεις που χτυπήσαν αυτόν τον πλανήτη είχαν σαν αποτέλεσμα τη δημιουργία ρευμάτων στην τέχνη και κυρίως στη μουσική, τα οποία και εμβληματικά έγιναν, αλλά και στη συνέχεια αποτέλεσαν, πώς να σου πω, ένα εφαλτήριο για να ξυπνήσουν οι κοινωνίες και να κάνουν κάτι διαφορετικό. Χαρακτηριστικότερο παράδειγμα, η έξαρση της punk μουσικής, όταν η Αγγλία περνούσε μια κρίση που η δική μας μπροστά της μοιάζει αστεία προφανώς. Τότε πραγματικά υπήρχαν πάρα πολλά συγκροτήματα που εξέφρασαν την ανάγκη του κόσμου για κάτι διαφορετικό. Πιστεύεις ότι στην Ελλάδα οι άνθρωποι έχουν δυνατότητα να στραφούν στην τέχνη και να αναζητήσουν εκεί κάτι που θα τους στηρίξει σε μια τόσο δύσκολη περίοδο, ή είμαστε από τους λαούς που την τέχνη τη χρειαζόμαστε μόνο όταν διασκεδάζουμε? Όχι, ίσα ίσα. Που εγώ βλέπω ότι πλημμυρίζουμε και από νέους καλλιτέχνες, από νέους δημιουργούς, από συναυλίες, από εκθέσεις. Γίνεται ένας πανικός γενικά από δημιουργικότητα. Νομίζω ότι είμαστε πασιφανές παράδειγμα ότι ο κόσμος επιστρέφει στην τέχνη για να νιώσει τη χαρά. Να βρει ένα στήριγμα έστω σε αυτή την περίοδο. Ναι. Αυτό. Οι Έλληνες καλλιτέχνες αυτής της νέας γενιάς, γιατί υπάρχουν αρκετοί Έλληνες καλλιτέχνες που επιστρέψαν στον ξένο στίχο, πέρασαν μια μαρτυρική περίοδο που βγαίναν μόνο τραγούδια με ελληνικούς στίχους ή σχεδόν. Δεν τρέπεσαι. Θα τραγουδούσες ελληνικό στίχο, Μαριέτα?
Εννοείται και έχω τραγουδήσει. Έχει τραγουδήσει στο στίχο, έχω γράψει κιόλας, έχω μελοποιήσει ελληνικό στίχο, είναι τεράστια χαρά μου. Τώρα εντωμεταξύ παρένθεση. Και για σινεμά, τηλεόραση και. Ναι, για όλα αυτά. Παρένθεση όμως να πω ότι εγώ έφυγα τώρα πριν για να μιλήσουμε από το κάτω σπίτι που είναι όλο το σόι μαζεμένο και με κορόιδευαν που απαντάω συνέχεια για τον αγγλικό και ελληνικό στίχο. Τώρα είναι όλοι μαζεμένοι κάτω τα φιλιά μου και ακούνε και θα τρώω βρίσιμο που θα απαντήσω σε αυτή την ερώτηση. Εγώ δεν ήθελα να ρωτήσω για τον αγγλικό και τον... Ας φάγω βρίσιμο που την έκανα πρώτα απ' όλα. Δεν ήταν αυτή η ερώτηση όμως. Η ερώτηση είναι η εξής. Αν αυτοί οι νέοι καλλιτέχνες οι οποίοι τώρα ξεκινούν και έχουν βρει αυτόν τον προσανατολισμό, πιστεύεις ότι έχουν ελπίδα σε μια κοινωνία που μορφώθηκε τις τελευταίες δεκαετίες με το σκυλάδικο και με μια πιο εύκολη μουσική, έχουν ελπίδα να κάνουν καριέρα εδώ πέρα ή πρέπει να αναζητήσετε στο εξωτερικό το μέλλον σας? Κοίτα, στο εξωτερικό καταρχήν είναι μια δύσκολη υπόθεση. Όχι από άποψη. Δεν είναι και τόσο. Υπάρχουν αρκετοί Έλληνες μουσικοί πια που κάνουν καριέρα στο εξωτερικό. Ξέρετε τι γίνεται, συγγνώμη, αγόρια. Στο ελληνικό νομίζω ότι κάποιος για να κάνει καριέρα στο εξωτερικό καταρχήν πρέπει να έχει απόλυτα σωστό στίχο. Δηλαδή, όσο καταπληκτική μουσική να γράφει οποιοδήποτε, πρέπει ο στίχος να είναι σαν αυτόν που μιλάμε καθημερινά. Σωστό είναι αυτό. Ο στίχος παίζει και η προφορά, βέβαια. Και η προφορά απόλυτα σωστή. Τώρα δεν ξέρω. Νομίζω ότι είναι δύσκολα γενικά τα πράγματα. Πάντως, απλά είναι πολύ πιο εύκολα από παλιότερα. Αυτό ήθελα να σε ρωτήσω. Συγγνώμη, σε διακόπτω. Μιλάμε πλέον τόσο. Να το πω αυστηρά για καριέρα στην Ελλάδα και καριέρα στο εξωτερικό, γιατί πλέον νομίζω ότι τα δεδομένα έχουν ανατραπεί και είναι πολύ πιο εύκολο να γίνει. Είναι η καριέρα στο iTunes πια ή δεν ξέρω εγώ που αλλού. Είναι πιο εύκολο να ακουστείς οπουδήποτε, σε οποιοδήποτε στο YouTube κλπ. Αλλά δηλαδή στο εξωτερικό τώρα, εδώ πέρα πείτε είμαστε μια μικρή χώρα, ο ανταγωνισμός δεν είναι τόσο μεγάλος, μπορείς να κάνεις 5 πράγματα και να σε ακούσουν. Στο εξωτερικό είναι ακόμα μεγαλύτερος ανταγωνισμός. Ωστόσο για εδώ στην Ελλάδα νομίζω ότι έχει αρχίσει ήδη και διαμορφώνεται ένα συγκεκριμένο κοινό το οποίο ακούει αυτή τη μουσική και δεν είναι κοινό το οποίο ακούει μόνο αυτή τη μουσική. Έχει περισσότερα ακούσματα. Νομίζω ότι σε αυτό θα συμβάλλει αποφασιστικά για μια ρηξικέλευτη αλλαγή το να μπορέσουν να ακούγονται περισσότερα από τα κομμάτια των νέων δημιουργών στο ραδιόφωνο. Δηλαδή ο Έλληνας τι ανάγκη έχει, για ποιο λόγο πηγαίνει στα μπουζούκια, γιατί έχει ανάγκη να τραγουδήσει κάτι το οποίο ξέρει τους στίχους. Ωραία. Και τώρα λοιπόν ήρθες στο κατάλληλο θέμα τώρα. Η ερώτηση προηγουμένως ήταν αν θα τραγουδούσε ελληνικό στίχο, προφανώς έχει τραγουδήσει. Η σωστή ερώτηση πρέπει να είναι: θα πήγαινες ποτέ να τραγουδήσεις στα μπουζούκια ή τέλος πάντων σε ένα τέτοιο μαγαζί αν είχες ανάγκη? Μωρέ, όχι, δεν νομίζω. Δεν ξέρω, δεν είμαι. Τώρα μιλάτε βέβαια σε έναν άνθρωπο, δεν το κάνω όπως νομπισμό ή οτιδήποτε. Γενικά η έκθεση δεν είναι κάτι που μου ταιριάζει. Δηλαδή και δεν μ' αρέσει. Θέλω να είναι πολύ. Να υπάρχει ένα σεβασμός απέναντι σε αυτό που ακούει ο καθένας. Δηλαδή, εκτίθεμαι εγώ τρομερά από τη στιγμή που βγαίνω πάνω στη σκηνή και τραγουδώ και έχω την ανάγκη από μια ζεστασιά από κάτω, η οποία... Πρέπει να είναι άλλος ο χώρος. Ναι, είναι άλλος ο τρόπος διασκέδασης εκεί. Ωστόσο, ας πούμε, οι άνθρωποι αυτοί οι οποίοι ενθουσιάζονται με τους καλλιτέχνες στα μπουζούκια, θα ήθελα με τον ίδιο ενθουσιασμό, ξέρεις, να υπάρχει και να τον δέχομαι κι εγώ αυτό. Ωραία, ας το δοκιμάσουμε αυτό. Πες μας 4 νέους Έλληνες δημιουργούς που θαυμάζεις και θα τους άκουγες και θα πήγαινες να χειροκροτήσεις από κάτω. Σε μπουζούκια. Όχι, οπουδήποτε. Αν θέλεις και στα μπουζούκια, βεβαίως. Καταρχήν είμαι τεράστια φαν της Μαρίζας Ρίζου. Η οποία έχει κάνει τώρα την Μποσανόβα του Ισαΐ, έχει κάνει μια καταπληκτική διασκευή και δεν έχω χάσει live της. Λιώνω, πεθαίνω, αρρωσταίνω με Νατάσα Μποφίλιου, που τραγουδάει τα τραγούδια του Καραμουρατίδη και του Ευαγγελάτου. Θεωρώ καταπληκτική τραγουδίστρια. Δεν ξέρω, την θαυμάζω απεριόριστα. Στάθη Δρογώση, καταπληκτικός άνθρωπος, καταπληκτική φωνή, καταπληκτικός δημιουργός. Και Moa Bones, μια καινούργια μπάντα. Κάθε live τους είναι σκέτη μαγεία. Ακουστικός ήχος και δεν υπάρχει περίπτωση να μπεις μέσα και να μην ηρεμήσεις και να αρχίσεις να ταξιδεύεις. Αυτή η Μαρίνα από τους Marina and the Diamonds που έχει κάνει τόσο μεγάλο ντόρο στην Αγγλία και θεωρείται από τα πιο επιδραστικά άτομα, τουλάχιστον σύμφωνα με το NME, πώς σου φαίνεται? Έχω ακούσει έναν τραγούδι, δεν θυμάμαι πώς λέγεται, μου άρεσε πολύ, αλλά δεν μπορώ τώρα Μέχρι πριν από λίγο δεν είχα ακούσει κανένα, πρέπει να σου πω, και εμένα την ίδια ερώτηση μου έκανε, γιατί μην αισθάνεσαι άσχημα.
Ναι, ντροπή. Αλλά ας πούμε, Florence and the Machine θεωρώ αριστουργηματική δημιουργό. Αντέλ, καταπληκτική δημιουργό. Τώρα ντρέπομαι γιατί η Marion Diamonds, γιατί είναι και Ελληνίδα η κοπέλα. Γι' αυτό το είπε, επειδή είναι Ελληνίδα και επειδή ο ήχος της δεν απέχει από το δικό σου, αλλά εγώ θα το κατέτασα στο ίδιο είδος μουσικής. Ναι. Να κάνω μια πιο πεζή ερώτηση πρώτα απ' όλα για να επανέλθω στο Homemade Joy. Και να μην ξεχαστούμε, είπες για live. Πότε είναι το επόμενο live που θα μπορούσαμε να... Το επόμενο live είναι εδώ πέρα τώρα την Πέμπτη, κοντά σας, στην Τεχνόπολης, μαζί με Φίβο Τελβοριά, Στάση Δραγός, Νατάσα Μποφίλιου, Ματούλα Ζαμάνη, Ενδεάν Τάρεκ. Και όποιος δεν έρθει θα τον δίνουμε. Εμείς θα είμαστε έτσι κι αλλιώς εδώ. Με τον Τάρεκ έχω την εντύπωση συνεργαστεί και στο τελευταίο στο Homemade Joy. Καλά, με τον Τάρεκ το έχουμε παρακάνει, έχουμε λιώσει. Δεν υπάρχει τέτοια αγάπη που δεν γίνεται να μην υπάρχει ένας δουλειές του άλλου. Ερώτηση για το κομμάτι που ακούσαμε πριν από λίγο και είναι το αγαπημένο μου από όλη τη δουλειά, το June 2. Έχει συμβεί κάτι? Όχι, Παναγία, παιδιά, με το June 2, δεν μπορείτε να φανταστείτε. Τι να κάνουμε τώρα? Νόμιζα ότι δεν θα αρέσει σε κανένα αυτό το κομμάτι. Χίλια συγγνώμη, σου ζητάμε συγγνώμη. Είναι το αγαπημένο μου κομμάτι, πεθαίνα για αυτό το κομμάτι. Σου ζητάμε χίλια συγγνώμη. Είναι κάτι συγκεκριμένο, έχει γίνει στις 2 Ιουνίου. Ναι, είναι 9 μέρες πριν τα γενέθλιά μου. Έχει γενέθλια αγαπημένος μου. Α, είδες. Ως εκ τούτου νομίζω ότι είναι και βιωματικό και που το αφιερώνει στο συγκεκριμένο κομμάτι. Και σε ό,τι αφορά τώρα, και αυτή η ερώτηση είναι κοινότυπη και μπορεί να με βρίζουν στον κάτω όροφο, αλλά εγώ θα την κάνω. Καλλιτεχνικά βλέπουμε όλοι προς τα που πορεύεσαι, τι σου αρέσει ή τέλος πάντων τι μπορούμε να περιμένουμε και μπορούμε να περιμένουμε πολλά και να το ευχαριστηθούμε. Έχεις ονειρευτεί καριέρα, τι είδους καριέρα θα θέλεις να κάνεις? Όχι μωρέ. Συγγνώμη, δεν θα έπρεπε. Την ερώτηση. Δεν θα έπρεπε. Δεν το λέω για κακό, αλλά όταν ξεκινάει κάτι και το βλέπεις ότι πηγαίνει σε όποιο κοινό ή με όποιο τρόπο, από ένα σημείο και μετά θα πρέπει να μπορείς να το χειριστείς αυτό. Τα μόνα όνειρα που κάνω ως προς τη μουσική είναι για να εξελιχθώ και να κάνω πράγματα ωραία από συνθετικής απόψεως. Δηλαδή να γράφω μουσική για ωραίες δουλειές και θα ήθελα να κάνω και στο εξωτερικό πράγματα, αλλά συνθετικά. Αλλά νομίζω να εκτεθώ ερμηνευτικά, δηλαδή να κάνω καριέρα, να είμαι τραγουδίστρια και αυτά, όχι, δεν είναι κάτι που με ενδιαφέρει και μου φαίνεται πολύ... Ναι, δεν. Καλά, ποτέ μη λες ποτέ. Καλά, είναι και δύσκολο, εγώ δεν θα βγάλω ποτέ. Ναι, καλά. Ερώτηση επίσης, κουκουμπάτι σημαίνει κάτι? Κουκουμπάτι είναι ένα μαγικό ξόρκι. Βγήκε κατά τύχη γιατί όταν γράφω μουσική κάθομαι πάνω από το πιάνο και τραγουδάω καταλαβίστικα αγγλικά και ήμουν στο σημείο τέλος πάντων που λέω κουκουμπάρι, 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 κουκουμπάρι και λέω κάποια. Δηλαδή πιστεύεις ότι και ο Τσίπρας μπορεί στις 18 Ιουνίου να πει κουκουμπάρι και να βρει λεφτά να γεμίσει τα ταμεία και να προσλάβει κόσμο? Παίζει αυτό, πολύ αυτό. Μαριέτα, είχα υποσχεθεί ότι θα ήσουν στο στούντιο κάποια μέρα. Θα κρατήσω την υπόσχεσή μου και κάποια μέρα θα γίνει και αυτό σύντομα μάλιστα. Την Πέμπτη όμως θα είσαι στην Τεχνόπολη το απόγευμα. Για το Κεσιά στροφή είναι να πούμε η συναυλία για να μαζευτούν χρήματα για αυτά τα παιδιά τα οποία πραγματικά πρέπει να τα υποστηρίξουμε και μας έχουν κάνει να δούμε αλλιώς τη ζωή. Σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Και όποιος δεν έρθει στη συναυλία είπαμε θα τον δίνουμε, έτσι. Ναι, χαμός.